Παπαδημός Κωνσταντίνος, 81. Τρία μέτρα. 20 κιλά μπάρα. 10 κιλό πλέιτ. 10 κιλό πλέιτ. Τρία, 2, 1, πάμε. Ριάντα, μπράβο Κώστα. Πάρει μια ανάσα, ξαναπες. Πάμε. Λίγο πιο πάνω. Μπράβο. Στο 45 είσαι. Εντάξει. Κώστα, μια ανάσα, πάμε. Στο 1,45 είσαι. Ρίξτε εκεί που είναι η ασπρίλα, ρε. Στο 2,30 είσαι. Κώστα, φαίνεται που είναι εκεί πέρα που ήταν η ταινία, φαίνεται. Στο 3 είσαι ακριβώς. Κώστα, άλλα 10. Πάμε, πάμε, πάμε. Πάμε. Στο 3 και 30 είσαι. Κώστα. Πάμε, πες. Μπράβο Κώστα. Κώστα, δεν είναι ξεχερή, ξαναπες. 4-15 είσαι.
Πάμε, πάμε. Μην κάτσεις πολύ αργοστόν. Πάμε. Μπράβο. 25, έτσι. Κώστα, μπες και πάρει 5. Μπες και πάρει 5. Πάμε. Πάμε και πάρει 5. Έλα. Μπράβο, μπράβο ρε, μπράβο. Κώστα, έλα, έλα. Μην απομακρύνεσαι. 5-17, πάμε, πάμε. Έλα, Κώστα. Λίγο πίεση, έλα. Πάμε. Πάμε. Μπράβο. Κώστα, άλλα 5, έλα. Έλα, Κώστα, τελειώνεις, έλα, πάμε. Πόσο? 50. 6 παρά. 5-55. 50. Κάτι πόσο? 45, 45, ναι, 45. Και 40 και 5, ναι, 45. Πάμε. Άλλες 15, Κώστα, έλα. Έλα, 6 λεπτά είσαι, μπες. Μπράβο. Έλα, Κώστα, άλλες. Ξανά, ξανά, ξανά. Ξανά. Μπράβο ρε, μπράβο ρε. Έλα. Κι άλλες 5, Κώστα, τίποτα δεν είναι. Έλα. Πάμε, φρόντσκοτ μετά. Έλα. Έλα, Κώστα, πάρε, πάρε 5. Μπράβο ρε. Πάμε. Στο 6.55 είσαι τώρα. Πάμε, Κώστα. Έλα, πάμε. Έλα, τα πόδια. Έλα, ξεκουράσου εσύ. Μπες. Μπες, μπες. Μπες, ρε. Έλα, Κώστα, πάρε, πάρε. Πάρε, πάρε. Έτσι. Πάμε. 1, πάμε. 2. 3, πάμε. 4. 5. 6. 7, πάμε. 8. 9. 10. Κώστα, θέλει λίγο πίεση τώρα. Έλα. 7.43 είσαι. Μπες μία-μία επαναλήψη, μην το σκέφτεσαι. Κάνε, έλα. Πάμε ρε. «11, 12, 13, μπράβο, 14, 15, 16, πάμε, 17, 18, 19, 20, ωραία. Στο 8.20 είσαι. Κώστα, άλλες 10, έλα. Έλα, έλα, έλα. Μην απομακρύνεις τώρα, έλα, πάμε ρε. Πάμε, πολύ καλά, είσαι, πολύ καλά. Τελειώνει τώρα. Πάνε... 21, 22, 23, πάμε. 24, 25, 26, 27, 28, 29, πάμε. 30. Λοιπόν, αν πάρεις άλλες 10 τώρα θα είσαι πολύ καλά. Πάμε. Στο 9 είσαι. Έλα, ακριβώς έλα. τώρα. Κώστα, πάμε ρε. Έχουν μείνει 30 συνολικά επαναλήψεις. Τίποτα δεν είναι. Έλα. Πάμε ρε. Πάμε. Πολύ καλά, πολύ καλά. 31. 32. Πάμε.
33, μπράβο έτσι. 34, πάμε. 35, Πάμε. Τελείωσε τώρα. 36, 37, λίγο πιο κάτω πάμε. 38, μπράβο ρε, έλα, έλα, τελείωσε τώρα, πάμε. 39, Δώσε μια. 40, Μπράβο. ας την πάρα, πέσε. Στα 9,5 λεπτά εσύ, πάμε. Ένα, Δώσε πάμε, πάση, πάμε ρε. Πάμε, πες τώρα. Πίεσέ του μωρέ. 2, πάμε. Δεν σταματάς τώρα, Κωστάκη, πάμε. 3, μπράβο. Μπράβο. 4, πάμε. Στο 9,55 σε πάμε. Κάτω που 5. 11, κάτω που 11. 6, πάμε. Πάμε ρε. 7, πάμε Κώστα να κουμπάς κάτω, πάμε. 8, πάμε. Πάμε, πάμε, πάμε. 9, πάμε. Πάμε, πάμε, 10-20 σε πάμε. 10, πάμε. Τελείωσες τώρα, Μαζί θα- τελείωσες όλα τώρα. 11, πάμε. Μαζί θα πηδάς, πάμε. Τελείωσες μωρέ, το έσπασες, το έσπασες. 12, Πάμε, τελείωσες, κάτω από 11. Τελείωσες τώρα, δώσε. 13, πάμε, πάμε, Άντε, πάμε, άντε, πάμε. άντε. 45 σε πάμε. Πάμε. Τελείωσε, πίεσέ το. Πάμε, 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 πάμε. Πάμε. Πάμε ρε, πολύ Πάμε. καλά. Πάμε Κώστα, πάμε. Το έχεις πάει, πάμε. Μπράβο ρε, μπράβο. 11, 10. 11-10.